θα υπάρξει συμφωνία με την Τρόικα. Εμφανίστηκε κυρίες και κύριοι σήμερα ο Υπουργός Οικονομικών. Παρότι τόσο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο όσο και οι Βρυξέλλες αφήνουν όλα τα ενδεχόμενα ανοιχτά για το θέμα της επιστροφής των εκπροσώπων τους σε οσότου η Αθήνα είναι έτοιμη να ανταποκριθεί στις δεσμεύσεις της. Παράλληλα, πάντως, οι επαφές των δύο μερών είναι διαρκείς τηλεφωνικά και ηλεκτρονικά, περιλαμβάνοντας φυσικά και το θέμα που έχει προκύψει με τους ένστολους και τα μέτρα που θα χρειαστούν ώστε να καλυφθεί το κενό. Τη γραμμή της κυβέρνησης στη διαπραγμάτευση θα συζητήσουν αύριο σε σύσκεψη που θα έχουν στο Μέγαρο Μαξίμου, Σαμαράς και Βενιζέλος. Σε τέλμα έχουν πέσει πλέον οι διαπραγματεύσεις με την Τρόικα, καθώς η ελληνική κυβέρνηση συνεχίζει να αποστέλει στοιχεία στους επικεφαλείς των δανειστών, οι οποίοι όμως εξακολουθούν να μην πείθονται, εμένοντας την άποψη ότι αν δεν διαφανούν στοιχεία προσέγγισης, δεν υπάρχει λόγος να έρθουν στην Αθήνα. Το πρωί ο Γιάννης Τουρνάρας, βγαίνοντας από το Μέγαρο Μαξίμου, εξήγησε την κατάσταση και ξεκαθάρισε ότι το θέμα της ελληνικής δόσης δεν θα λυθεί στο Eurogroup του Ιανουαρίου. Μα δεν πάμε να τελειώσουμε τη συζήτηση σε αυτό το Eurogroup. Εμείς συνεχίζουμε με την Τρόικα την αποστολή στοιχείων και τη διαπραγμάτευση. Με τα κενά και με τα αγκάθια που παραμένουν ανοιχτά. Βρισκόμαστε σε επικοινωνία για να τα κλείσουμε. Για το δημοσιονομικό κενό και τα λοιπά. Για όλα αυτά. Πιο ξεκάθαρος ήταν ο εκπρόσωπος τύπου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ο οποίος τόνισε ότι δεν γνωρίζει κάποια σαφή ημερομηνία για την έναρξη των διαπραγματεύσεων. Όσο για το χρέος, αποκάλυψε ότι δεν διαβλέπει στο άμεσο μέλλον νέες συζητήσεις για τη μείωσή του. Δεν γνωρίζω κάποια σαφή ημερομηνία για την επιστροφή της Τρόικας στην Αθήνα, ούτε αναμένονται άμεσα νέες συζητήσεις για τη μείωση του ελληνικού χρέους. Για την ώρα υπάρχουν ακόμη δημοσιονομικά, διαρθρωτικά και χρηματοπιστωτικά ζητήματα που πρέπει να επιληθούν προκειμένου να ολοκληρωθεί η αξιολόγηση της Ελλάδας. Πάντως σημειώνεται κάποια πρόοδο σε τεχνικό επίπεδο. Την ίδια στιγμή η κυβέρνηση διαστόματος Κυριάκου Μητσοτάκη, που ενημέρωσε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας για το νομοσχέδιο που ετοιμάζει το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, εμφανίζεται αποφασισμένη να προχωρήσει στις μεταρρυθμίσεις. Έχουμε να προσπαθήσουμε να αναλάβει ένα μεγάλο βάρος, να προχωρήσουμε στην ανασυγκρότηση του κράτους. Όχι γιατί μας το ζητάει η Τρόικα, αλλά γιατί αυτό απαιτούν οι πολίτες και οι φορολογούμενοι. Μεταρρυθμίσεις όμως που προκαλούν ενδοκυβερνητικές τριβές, όπως στην περίπτωση των ρυθμίσεων για τη διατηρησιμότητα του φρέσκου γάλακτος, με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να βρίσκεται σε ανοιχτή κόντρα με τον Κωστή Χατζηδάκη. Εκείνα και η κριτική που ασκώ στις σκέψεις για τις αλλαγές στη διάρκεια ζωής του φρέσκου γάλακτος με βάση την έκθεση του ΟΣΑ. Για μία έκπτωση της τάξης των 5 άντε 10 λεπτών την ημέρα για κάθε τετραμελή οικογένεια και αυτή αμφίβολη, θα εξοντώσουμε έναν ολόκληρο κλάδο της παραγωγής όπως είναι η αγελαδοτρόφη. Θετική εικόνα για την κυβέρνηση και για την πορεία της οικονομίας που τη χαρακτήρισε εν μέρει εντυπωσιακή έδωσε και ο επικεφαλής της ομάδας δράσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Χόρστ Ράιχενμπαχ, ο οποίος μίλησε στο γερμανικό οικονομικό περιοδικό Capital. Μετά από έντονη κριτική και εκνευρισμό για τις μεταρρυθμίσεις που σέρνονται, η Κομισιόν αναθεωρεί την κρίση της για τη μεταρρυθμιστική πολιτική στην Ελλάδα και επενεί τη δουλειά της κυβέρνησης. Οι διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις χρειάζονται χρόνο, αλλά η πρόοδος είναι εν μέρει εντυπωσιακή, ειδικά στον χώρο της υγείας. Είναι μια συνταγή οικονομικής και κοινωνικής καταστροφής. Και μοιράζει άδικα τα βάρη και έχει δημιουργήσει στο όνομα ενός υπαρκτού δημοσιονομικού νοικοκυρέματος, το πω έτσι, ο περιορισμός του ελλείμματος, έχει δημιουργήσει κοινωνικά ερείπια. Η αισιοδοξία του κυρίου Στουρνάρα για ευμενή κατάληξη των δίθεν διαπραγματεύσεων με την Τρόικα σηματοδοτεί την ανασφάλεια των Ελλήνων πολιτών ότι θα χάσουν τα σπίτια τους, την υπερφορολόγηση των αγροτών και τη συλλήψη των χιλιάδων μικροφυλετών του ελληνικού δημοσίου.